Σήμερα θα μάθουμε τα 3 βασικά πράγματα για να ξεκινήσουμε το πάντελ. Νούμερο 1 και πιο βασικό, πώς πιάνουν τη ρακέτα και πώς βάλουν την μπάλα. Τη ρακέτα την πιάνουμε έτσι και κάνουμε. Συγγνώμη. Ναι. Πριν το 1 είναι το 0. Εξήγησε στα παιδιά ποιος κανόνας είναι το 0 και μετά είναι το 1. Ποιο 0, κύριε Νικό? Δεν το ξέρεις το 0. Όχι. Τέλος πάντων, βήμα νούμερο 2. Το τζάμι είναι πολύ βασικός βοηθός μας, οπότε πάντα θέλουμε να χρησιμοποιούμε προς όφελός μας για να μπορέσουμε να κερδίσουμε τον πόντο. Υπάρχει και ο κανόνας 0. Είναι κάτι που δεν ξέρει ο κόσμος και πρέπει να τον ακούσει. Τον ξέρεις το κανόνα αυτό το 0? Όχι. Τρίτο και πιο βασικό, ότι χρειάζομαστε πάντα 4 άτομα για να παίξουμε το παιχνίδι. Το 0 θα το πεις ή να το πω εγώ? Ποιο 0? Φέρε εδώ τη ρακέτα. Κύριε, το 0, ο κανόνας είναι αυτός. Παραξενιά. Το κόμπλεξ. Κουτσομπολιό. Θες να αγαπήσεις το πάντελ, θέλεις να περάσεις ωραία, θέλεις να ξεχάσεις τα προβλήματά σου. Άστα αυτά έξω από την πόρτα και έλα στο Όλιβαρ να σου πει τους 3 και 5 και 7 βασικούς όπως όλα τα πάντελ. Ορίστε κύριε Ζαρίκο, Άλεξ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.